Μη με κάνει. Don't trust you, man. Άμα το βαρέσεις, σταματάει για λίγο. Ναι. Όχι εγώ πάντως. Με τα 30 FPS που παίρνει σοβαρά, λογικό να πέσει κάτι. Όχι! Μαλάκα! Πάνε τα λεφτά μας! Όχι! Το τι είναι εδώ? Εμένα ναι, να μ' αρέσει, εμένα να με βαρέσεις, I dare you. I dare you to kill me. Okay. Καλώς μέλισσες. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε όλα καλά? Είμαι φίλος σας, εγώ είμαι ο Γιάννης. Από την Αφρική δεν είμαι από το Ευρωπαϊκή Ένωση. Έρχομαι με ειρηνική εντοκή. Δεν σας ενοχλώ έτσι. Yes. Α! Συγγνώμη, συγκάτοικο, συγγνώμη, δεν ξαναπειράξω. Βρήκα που είναι οι μέλισσες. Κάτσε να δούμε ποιος είναι. Τα βαγιάσαμε, δεν παιδί. Ακούει κανείς σας τώρα? Ακούει λέει! Μίγα. Όλα αυτά τα κάνατε, Γιάννη, έρχομαι. Μίγα! Καλή νύχτα, θα τα πούμε. Όχι, Πέθανε, δεν έχουμε και κάτι να το βαρέσουμε. Νέγκρο, Να πηδήξω κάτω. όχι. Εσύ δεν ζεις ας πούμε, εσύ ας πούμε έχεις σπάσει το διάλο τώρα, έχεις δει την Παναγία, τον Χριστό, όλο το φακέλιο. Εσύ ζεις, α, να φύγουμε τώρα. Να με κοροϊδεύετε. Να με κοροϊδεύετε τώρα. Ναι, τελικά παιδιά συμφωνώ με εσάς. Έχετε μεγάλο δίκιο και δεν αξίζει να κάτσουμε εδώ άλλο. Θέλω να φύγουμε. Καριόλι! Ποιος είναι αυτός? Α, πάλι NPCs. Σαν NPC είσαι. Batman. Τι θέλει κλειδί? Μέχρι.gr. Αγοράσουμε εγώ και το Άγγις τώρα, τι κάνετε? Έχει τον μαύρο, πρόσεχε από πίσω σου. Αύριο. Το μαύρο. Εμένα λες ρε. Πάω φέρεκ. Έλα εδώ μικρό παιδάκι. I tried to... Γαμώ το. Πώς πήγες από εδώ? Ανέβηκα, αναρρίχηση. Άχε γαμό. Ιόντος κάτσε να ρίξεις. Γαμό! Όγω! Βγάλει το σίδερο!
Ότι είναι αδέρφια. Έλα εδώ ρε. Πώς? Τρέχα μέσα Τι είναι της, αυτό? θα σου σκάσει λίγο damage. Ας σου πω. Πέθανες.